Hello to you all. I hope you are well and you're doing safe. My name is Evangelos Drivas, or more simply, Vangelis Drivas. I am a Greek police officer and I'm a clinical psychologist and psychotherapist. The last 5 to 6 years, I study a lot about the association between interpersonal violence, such as domestic violence or child abuse, and animal abuse and cruelty. The last 3 years, I have written a study about this association, and in addition, I have approached the criminal psychological profile of animal abusers. Unfortunately, this presentation will be in Greek. I hope you have the best subtitles to understand what I'm saying. After this presentation, do not hesitate to contact me to my social media, which I present at the end of this presentation, and ask me anything you want or you didn't understand. So, the topic of this presentation is the investigation of association between animal abuse and cruelty and interpersonal violence, the criminal psychological profile. So, I start presenting in Greek. Το θέμα μας εδώ είναι η συσχέτιση ανάμεσα στη βιαιότητα ζώων και τη διαπροσωπική βία, όπως είπαμε. Στην ουσία διερευνούμε αν υπάρχει αυτή η συσχέτιση, δεν παίρνουμε κάτι ως δεδομένο και στο τέλος αυτής της παρουσίασης, με μια επεξεργασία όλων των ευρημάτων από τις έρευνες που υπάρχουν από το 1961 περίπου έως και το 2022, συνθέτω δηλαδή όλα τα ευρήματα για να φτιάξω ένα εγκληματικό, ψυχολογικό προφίλ όσων κακοποιούν ζώα. Αυτό θα το δούμε στο τέλος. Όλα όσα σας αναφέρω σήμερα βασίζονται όχι στις δικές μου πεποιθήσεις και στη δικιά μου γνώμη, αλλά σε τουλάχιστον 150 έρευνες που υπάρχουν τα τελευταία 50 με 60 χρόνια σε ερευνητικές μελέτες και έχουν δημοσιευθεί σε διάφορες επιστημονικές βάσεις δεδομένων. Όλα αυτά υπάρχουν επίσης δημοσιευμένα στη μοναδική μελέτη που υπάρχει στην Ελλάδα, δυστυχώς, για αυτό το ζήτημα. Είναι η μελέτη που έχει ακριβώς τον ίδιο τίτλο με την παρουσίαση που σας παρουσιάζω σήμερα. Θα τη βρείτε στη σελίδα μου Report Animal Abuse Greece, θα σας τα πω και στο τέλος. Συγκεκριμένα, ξεκινώντας, για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για κακοποίηση ζώων, θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι ένα ζώο μπορεί να βιώσει κακοποίηση. Βάσει επιστημονικών ερευνών και βιβλιογραφίας, τα ζώα είναι ικανά να βιώσουν σωματικό πόνο με οποιοδήποτε μέσο και αν τους προκληθεί κάποια βλάβη, είτε με χτύπημα, είτε με κάψιμο, είτε με πυροβολισμό, με τα άκρα δηλαδή του ανθρώπου ή με κάποιο αντικείμενο. Επίσης, μπορούν να βιώσουν συναισθηματικό και ψυχικό πόνο, δηλαδή να βιώσουν συναισθήματα όπως άγχος, δυσφορία, αγωνία, φόβο, τρόμο και ούτω καθεξής και τα υπόλοιπα συναισθήματα. Η πλειοψηφία βέβαια των ερευνών είναι σε θηλαστικά, αλλά υπάρχουν αρκετές έρευνες και σε λοιπά είδη ότι διαθέτουν την ικανότητα να βιώσουν και σωματικό πόνο, αλλά και ψυχικό. Επομένως, τα ζώα διαθέτουν και κυρίως τα θηλαστικά συναισθηματική και γνωστική ικανότητα, δηλαδή αντιλαμβάνονται και δείχνουν τα συναισθήματά τους με το δικό τους μοναδικό τρόπο, αλλά σκέφτονται και με το δικό τους μοναδικό τρόπο, χωρίς όμως να κάνουν απαραίτητα τους ανθρώπινους πολύπλοκους και σύνθετους συλλογισμούς. Αυτό θα ήταν και αυτό που λέμε εξανθρωπισμός των ζώων, κάτι το οποίο υποτιμά τα ίδια τα ζώα. Έχουν άλλες δυνατότητες που οι άνθρωποι επίσης δεν έχουν. Άρα, αποδεχόμενοι αυτό ακριβώς που είπαμε, ότι τα ζώα διαθέτουν την ικανότητα για
σωματικό και ψυχικό πόνο, αλλά και την ικανότητα να σκέφτονται και να συναισθάνονται. Προχωράμε στα υπόλοιπα. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες ενός σκύλου για το πώς νιώθουν τα ζώα. Παίρνοντας παράδειγμα δηλαδή αυτό το σκύλο, βλέπουμε εδώ πάνω αριστερά ότι είναι φοβισμένος, στη μέση ότι είναι χαρούμενος, εδώ ότι είναι επιφυλακτικός και φοβισμένος και τρομαγμένος και λυπημένος, μπορώ να πω, χαρούμενος και εδώ τρομοκρατημένος. Επίσης, μπορούμε να δούμε αν σκέφτονται τα ζώα. Εδώ έχω πάρει από 2 έρευνες αυτό τον χιμπατζή, ο οποίος προσπαθεί με διάφορους τρόπους να πάρει την τροφή από αυτές τις σωλήνες, όπου με νερό, ρίχνοντας μέσα νερό ή κινώντας τη μεταλλική ράβδο στη δεύτερη εικόνα, προσπαθεί να βγάλει τον σπόρο για να τον φάει. Άρα όλο αυτό το έχει επεξεργαστεί με κάποιον τρόπο και θέλει να βγάλει την τροφή με αυτόν τον τρόπο που σκέφτηκε. Στην Ελλάδα, σύμφωνα με αυτόν τον, με όλα αυτά που συζητούμε, ο ορισμός της κακοποίησης ζώων δεν υπάρχει, όπως υπάρχει στις διεθνείς επιστημονικές έρευνες και στην επιστημονική βιβλιογραφία. Ο ορισμός γενικότερα, ένας καθολικός ορισμός και ο πιο συχνός που συναντάται στις έρευνες είναι ότι η κακοποίηση ζώων είναι όλες οι κοινωνικά μη αποδεκτές συμπεριφορές, οι οποίες εσκεμμένα προκαλούν περιττό πόνο, βασανισμό ή δυσφορία ή και θάνατο σε ένα ζώο. Αυτός ο ορισμός γύρει το ενδιαφέρον μου ιδιαίτερα γιατί και μου προκαλεί μάλλον αρκετούς προβληματισμούς, γιατί έχει κάποιους περιορισμούς, είναι γενικόλογος, αλλά και όχι καθολικά αποδεκτός. Για να δούμε τι ακριβώς. 4 λέξεις παίζουν σημασία εδώ, μεγάλη σημασία, ότι κακοποίηση ζώων, λέει ο ορισμός, ότι είναι όλες οι κοινωνικά μη αποδεκτές συμπεριφορές. Μάλιστα. Άρα ο ορισμός μας λέει ότι η κακοποίηση ζώων δεν θα πρέπει να έχει ένα καθολικό για όλους πώς να το πω, περιεχόμενο, αλλά από κοινωνία σε κοινωνία διαφέρει. Δηλαδή αυτό που είναι αποδεκτό ή μη αποδεκτό στην Ελλάδα δεν σημαίνει ότι είναι το ίδιο και στην Αιθιοπία, στην Αίγυπτο, στη Γερμανία, στη Σουηδία ή στη ΣΥΠΑ ή και στην Κίνα. Επομένως, έχουμε το κοινωνικό στοιχείο. Βλέπουμε ότι η κακοποίηση ζώων πάντα θα γίνεται εκούσια. Εδώ πάλι εγώ θα διαφωνήσω, η κακοποίηση ζώων στο μεγαλύτερο ποσοστό της γίνεται εσκεμμένα. Το άτομο έχει πλήρη συνείδηση ότι θα το κάνει. Υπάρχουν πάρα πολλές μορφές κακοποίησης, ωστόσο και σε κάποιες από αυτές το άτομο δεν έχει πλήρη συνείδηση του τι κάνει και μπορεί να παραμελεί το ζώο. Να σκέφτεστε ότι η κακοποίηση ζώων δεν είναι μόνο η ενεργητική κακοποίηση, όπως θα εξηγήσω παρακάτω, αλλά είναι και η παραμέληση. Επίσης, ο ορισμός λέει περιττό πόνο, να μην προκαλούν, οι οποίες και εμένα μάλλον προκαλούν, περιττό πόνο. Εδώ φαίνεται ο ορισμός να αποδέχεται ότι μπορεί να προκληθεί έως ένα βαθμό κάποιος πόνος σε ένα ζώο, αλλά αυτός να μην είναι περιττός. Και εδώ καταλαβαίνουμε ότι η πιθανότητα αναφέρεται στο κυνήγι και στις επιστημονικές πρακτικές στις οποίες χρησιμοποιούνται τα ζώα. Μπορεί να προκαλέσει και θάνατο. Είναι η 4η λέξη, ο θάνατος, δηλαδή όχι μόνο το κάνει εσκεμμένα, αλλά αποφασίζει και αν θα ζήσει ή όχι αυτό το ζώο. Στην Ελλάδα, έτσι απλά για να το αναφέρω, ο νέος νόμος 4830 του 2021 που έχει ανάξει τον βασανισμό και τη θανάτωση ζώων σε κακούργημα, δεν έχει έναν ορισμό για την κακοποίηση ζώων, αλλά την προσεγγίζει μάλλον έναν τέτοιο ορισμό εξ αντιθέτου, δηλαδή μέσω του να εξηγεί το τι είναι ευζοία. Πάμε γρήγορα παρακάτω για να προλάβουμε. Επίσης, ο ελληνικός νόμος, να πω εδώ, ότι ενσωματώνει τις 5 καθολικές αρχές, τους 5 κανόνες για την ευζοία των ζώων, δηλαδή την ελευθερία του από την πείνα και τη δίψα, την ελευθερία από άσκοπη ταλαιπωρία και καταπώνηση, την ελευθερία από πόνο, τραυματισμό και ασθένεια,
ελευθερία από φόβο και αγωνία και την ελευθερία για έκφραση φυσιολογικής συμπεριφοράς. Κάτι τέτοιο, έτσι, αναφέρουν συχνά οι έρευνες, αυτούς εδώ τους κανόνες. Οπότε, θα ήθελα να καταλάβουμε ότι η κακοποίηση δεν είναι γραμμική, ούτε είναι ένα μόνο πράγμα. Είναι ένα τεράστιο φάσμα. Και αυτό εξαρτάται από το πόσο μεγάλη, πόσο έντονη είναι η ενέργεια της κακοποίησης ή η παράληψη, δηλαδή ένα χτύπημα ή η παραμέληση, η χρονιότητα για πόσο καιρό συμβαίνει και η βλάβη που θα προκληθεί από αυτή την ενέργεια ή παράληψη. Επομένως, 3 στοιχεία συνθέτουν αυτό που εννοούμε κακοποίηση. Η ένταση της ενέργειας, η χρονιότητα της πράξης και η βλάβη που θα προκληθεί στο ζώο. Δεν θα μείνω πολύ σε αυτά, είναι κάτι που ο καθένας μας θα μπορούσε να αντιληφθεί. Έχουμε 2 τεράστια επίπεδα κακοποίησης. Έχουμε το σωματικό επίπεδο, οτιδήποτε γίνεται δηλαδή στο σώμα του ζώου. Ο άνθρωπος επεμβαίνει είτε με τα άκρα του ή με αντικείμενο ή με άλλο μέσο στην ευζοία του ζώου και στο σώμα του, με χτυπήματα, πυροβολισμούς, δηλητηριάσεις, με απαγχωνισμό, βασανισμό, ακροτηριασμό και ούτω καθεξής. Επίσης, επεμβαίνει στο σωματικό επίπεδο και με την παθητική, όπως εννοούμε, κακοποίηση, δηλαδή έχουμε την ενεργητική active abuse και έχουμε και την παθητική passive abuse, όπου εδώ δεν του παρέχει ένα κατάλληλο κατάλημα, το έχει εκτεθειμένο στις καιρικές συνθήκες όπως στη βροχή, στον καύσωνα, στο χαλάζι, στο χιόνι, το έχει μόνιμα σε μπαλκόνια, ταράτσες ή σε αγροκτήματα, το έχει μόνιμα αλυσοδεμένο, οι χώροι δεν είναι καθαροί και στεγνοί, δεν το βγάζει βόλτα, δεν έχει δηλαδή ένα ζώο όπως ο σκύλος για παράδειγμα, την καθημερινή άσκηση και το καθημερινό περίπατο που απαιτείται, η τροφή και το νερό είναι βρώμικα ή δεν υπάρχουν καθόλου, ή δεν φροντίζει επαρκώς το σώμα του. Ας μην ξεχνάμε ότι ορισμένες φυλές σκύλων έτσι απαιτούν συχνό χτένισμα ή και κούρεμα και κόψιμο των νυχιών τους για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Έχουμε δει πολλές τέτοιες περιπτώσεις κακοποίησης όπου τα ζώα από την τόση τρίχα δεν φαίνονται. Φαίνεται ένα μεγάλο κουβάρι από τρίχα. Έχουμε και υπόλοιπες μορφές κακοποίησης και κακομεταχείρισης, όπως είναι, για παράδειγμα, οι κοινομαχίες, δηλαδή το dog fighting, η σεξουαλική κακοποίηση, η κτηνοβασία ή η ζωοφιλία. Και στην Ελλάδα έχουμε 2 ειδικότερες μορφές, κυρίως στα νησιά του Αιγαίου, τις Σποράδες, όπως ονομάζεται αυτή η ομάδα νησιών, όπως έχουμε όχι Σποράδες, συγγνώμη, οι Κυκλάδες, αλλά και σε άλλα μέρη της Ελλάδας, όπως είναι το παστούρωμα, δηλαδή στα αβοειδή, στα αιγοπρόβατα δηλαδή, τα άκρα τους δένονται με το κεφάλι, με σκοινή, έτσι ώστε τα ζώα να μην χοροπηδούν, να μην κάνουν επικίνδυνα λακτίσματα, να μην τρώνε δέντρα, να μην καταστρέφουν ιδιοκτησίες, το οποίο όμως είναι κακοποίηση. Επίσης έχουμε τα βαρελόσκυλα, σκυλιά που είναι σε απομονωμένες μεριές, έτσι ώστε να λειτουργούν σαν φύλακες και να φροντίζουν ίσως την μη διέλευση αγνώστων από διάφορα σημεία, αλλά αυτά μένουν μέσα σε βαρέλια, γι' αυτό και ονομάζονται βαρελόσκυλα ή αλλιώς barrel dogs. Προχωρώντας, έχουμε άλλη μορφή κακοποίηση, το animal hoarding, την εκπαίδευση του ζώου προκαλούσα πόνο με τιμωρητικό τρόπο, την παράνομη εμπορία και πώληση ζώου και την εγκατάλειψη ενός ζώου, δηλαδή από εκεί που είναι δεσποζόμενο, ο δράστης το καθιστά αδέσποτο και το αφήνει αβοήθητο. Το δεύτερο μεγάλο επίπεδο κακοποίησης είναι το συναισθηματικό. Πάρα πολλές έρευνες εδώ και πολλά χρόνια αναφέρουν αυτό το συναισθηματικό επίπεδο κακοποίησης, δηλαδή
την εκούσια, συστηματική και απρόσφορη πρόκληση ή ενστάλλαξη φόβου, τρόμου, αγωνίας και θυμού άνευ σωματικής επαφής. Εδώ δηλαδή η σωματική επαφή δεν υπάρχει, αν μιλάμε μόνο για αυτή. Βέβαια, πολλές φορές σωματικό επίπεδο και συναισθηματικό επίπεδο επισυμβαίνουν ταυτόχρονα παράλληλα εις βάρος ενός ζώου. Εδώ εννοούμε μόνο οι φωνές προς ένα ζώο, οι συνεχείς κραυγές, η πρόκληση κρότων για να τρομάξουμε ένα ζώο, να το κάνουμε να προσαρμοστεί σε αυτό που θέλουμε, και αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει μορφή κακοποίησης. Στον ελληνικό νόμο, από το 2021, εδώ και ένα χρόνο δηλαδή, θεωρείται η υποχρέωση του ιδιοκτήτη ζώου συντροφιάς να μεριμνά έτσι ώστε να καλύπτονται οι ανάγκες του ζώου, να έχει επαρκή επαφή με τον ίδιο ή άλλον άνθρωπο, να μην ζει σε κατάσταση μοναξιάς και να διατηρείται η ψυχική του υγεία. Βλέπουμε δηλαδή ότι ο Έλληνας νομοθέτης συνειδητοποίησε, έλαβε υπόψη όλα όσα αναφέρουν οι διεθνείς επιστημονικές έρευνες, και αν θέλετε, επειδή η δική μου μελέτη είχε διαχωρίσει αυτά τα επίπεδα κακοποίησης και στάλθηκε στο Υπουργείο, θεωρώ ότι έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο στο να θεωρηθεί ότι η συναισθηματική κακοποίηση είναι υπαρκτή και θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. Δυστυχώς στον ελληνικό νόμο δεν υπάρχουν κυρώσεις, γιατί κάτι τέτοιο είναι δύσκολο να πιστοποιηθεί ότι συμβαίνει. Το συναισθηματικό επίπεδο, επαναλαμβάνω. Δεν θα μείνουμε στο ποιες είναι οι συνηθέστερες μορφές στην Ελλάδα. Όλα τα είδη κακοποίησης επισυμβαίνουν εδώ στη χώρα μας. Αυτό που ίσως έχει αξία εδώ να αναφέρω είναι ότι όλες αυτές οι έρευνες που έχουν ληφθεί υπόψη για την συγγραφή αυτής της μελέτης που σας ανέφερα, αναφέρουν ως συνηθέστερες μορφές κακοποίησης τα χτυπήματα, δηλαδή ο άνθρωπος χρησιμοποιεί τα άκρα του για να πλήξει ένα ζώο, οι κλωτσιές, ο ξυλοδαρμός και ο πυροβολισμός. Έχει φανεί ότι στις περιπτώσεις που υπάρχει ή υπήρχε πνιγμός και πυροβολισμός, εκεί δημιουργείται ένα έφορο έδαφος για επαναλαμβανόμενη κακοποίηση. Επίσης, τα παιδιά που είχαν ξεκινήσει σε μικρή ηλικία, δηλαδή να κακοποιούν ζώα, φαίνεται ότι ο πρώτος τρόπος κακοποίησης ήταν ο πνιγμός των ζώων. Μία μεγάλη, αν θέλετε, επισήμανση εδώ είναι για τη μορφή κακοποίησης μέσω του πυροβολισμού. Ο πυροβολισμός προσφέρει στον δράστη τη σωματική και συναισθηματική αποστασιοποίηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποιος για να πυροβολήσει ένα ζώο δεν θα έρθει κοντά με το ζώο, δεν θα έρθει σε επαφή με αίμα, με το ίδιο το ζώο, αλλά από απόσταση μπορεί να χρησιμοποιήσει το όπλο του για να θανατώσει ή να πλήξει ένα ζώο. Και αυτό μας δείχνει ότι είναι ένα καλό εργαλείο, σε εισαγωγικά το καλό, έτσι ώστε, για τον δράστη καλό, έτσι ώστε να συνεχίσει τη βίαιη συμπεριφορά του χωρίς συναισθηματικό φορτίο, χωρίς συναισθηματική εμπλοκή σε αυτό που πάει να κάνει. Η σεξουαλική κακοποίηση επίσης και η θανάτωση ζώων σε πρώιμη παιδική ηλικία, αλλά και ο πνιγμός των ζώων, ήταν σημαντικοί προγνωστικοί παράγοντες για μετέπειτα ενήλικη βία προς τους ανθρώπους. Έχει φανεί δηλαδή ότι τα παιδιά που κακοποιούσαν σεξουαλικά έπνιγαν, αλλά και θανάτωναν ζώα. Έτσι, αν δεν υπήρχε σημαντική ψυχολογική, ψυχιατρική αξιολόγηση και παρέμβαση, αυτό δημιουργούσε ένα έφορο έδαφος για να επιδείξουν βία στη μετέπειτα εφηβική ή ενήλικη ζωή. Πάμε παρακάτω. Στον ελληνικό νόμο προβλέπεται να υπάρχει προσωρινή ή οριστική αφαίρεση ενός ζώου όπου υπάρχει κακοποίηση, αλλά αυτό δίνεται και όχι μόνο, δεν κρίνεται κατόπιν στο δικαστήριο, αλλά μπορεί να αξιολογηθεί και από τους αστυνομικούς. Δηλαδή τη στιγμή που επεμβαίνουν σε ένα συμβάν και έχουν πάει εκεί, μπορούν να αφαιρέσουν ένα ζώο, ενημερώνοντας παράλληλα και τον εισαγγελέα. Εδώ ακούμε και μια σιρήνα αυτή τη στιγμή.
Εδώ βλέπουμε ένα μοσαϊκό από διάφορες μορφές κακοποίησης, κυρίως είναι από ελληνικές περιπτώσεις και υποθέσεις κακοποίησης και από την ιδιοσιογραφική σελίδα Ζωοσός, που αφορά έτσι διάφορα θέματα ζώων στην Ελλάδα. Βλέπουμε καψίματα ζώων, βλέπουμε παραμελημένα ζώα, βλέπουμε animal hoarding, έτσι όπως είπαμε, την παρασυσσόρευση ζώων κάτω αριστερά, πολλά ζώα μαζί. Να μετακινήσω και εμένα για να δείτε και την άλλη εικόνα, όπως και κάτω δεξιά. Και αυτό που σας έλεγα πριν, περί μη σωματικής φροντίδας ενός ζώου, βλέπετε εδώ δεξιά, στη μέση περίπου και δεξιά, πως ένα ζώο είναι γεμάτο με το τρίχωμά του, είναι σαν μια μπάλα με τρίχες. Εδώ στη μέση κάτω-κάτω θα δείτε το Beast Forum, ίσως κάποιοι από εσάς το ξέρετε, μέχρι το 2018. Δυστυχώς σε αυτό το blog, το οποίο ήταν ένα φόρουμ για κτηνοβάτες, δυστυχώς υπήρχαν και αποτελέσματα που αφορούσαν την Ελλάδα. Η κακοποίηση ζώων δεν αφορά μια γεωγραφική περιοχή και μόνο αφορά όλο τον κόσμο, όλη τη γη. Δεν αφορά μόνο τους φιλόζωους, είναι ένα κοινωνικό ζήτημα όπως θα δούμε παρακάτω και θα καταλάβουμε. Δυστυχώς υπάρχουν ακόμα αυτά τα forums, όχι τόσο ανοιχτά όσο τότε που υπήρχε το Beast Forum, ήταν εν ενεργεία, αλλά δυστυχώς υπάρχουν πιο κρυπτογραφημένα, πρέπει να φτιάξεις προφίλ, κάπως να πιστοποιηθείς, να εγκριθείς δηλαδή. Δυστυχώς υπάρχουν ακόμα. Πάμε στον πυρήνα αυτής της παρουσίασης. Ο πρόλογος αυτός ήταν απαραίτητος. Εδώ θα μιλήσουμε για την κακοποίηση ή βιαιότητα κατά των ζώων, animal abuse and animal cruelty δηλαδή, και την ενδοοικογενειακή και διαπροσωπική βία. Τη συσχέτιση δηλαδή, the correlation between animal abuse and interpersonal violence. Θα δούμε δηλαδή την κακοποίηση ζώων και την διαπροσωπική βία πώς συνδέονται. Θα προσπαθήσω να μην ξοδέψω πάρα πολύ χρόνο, ούτως ή άλλως αυτή η παρουσίαση είναι μια τεράστια μελέτη που μπορείτε να διαβάσετε δυστυχώς προς το παρόν στα ελληνικά. Όσοι γνωρίζετε ελληνικά, γίνεται προσπάθειες από εμένα να μπορέσω και στα αγγλικά να το δημοσιεύσω. Είναι κάτι τεράστιο, είναι 40 σελίδες και παραπάνω. Για πρώτη φορά η συσχέτιση αυτών των δύο στοιχείων, διαπροσωπικής βίας και κακοποίησης ζώων, έγινε το 1809 στην ψυχιατρική λογοτεχνία από τον Γάλλο ψυχίατρο Φιλίπ Πινέλ. Εδώ θα πρέπει να διαχωρίσουμε λίγο τι σημαίνει κακοποίηση ζώων και τι σημαίνει βιαιότητα κατά των ζώων ή βιαιότητα ζώων. Η κακοποίηση, όταν μιλάμε για κακοποίηση, θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι μιλάμε για μια τεράστια ομπρέλα ανθρώπινων αντικοινωνικών και κακοποιητικών συμπεριφορών. Εδώ μέσα, δηλαδή, στην κακοποίηση ζώων, μπορεί να περιλαμβάνονται και συμπεριφορές που δεν είναι ηθικές και δεν τιμωρούνται από τον νόμο. Δηλαδή, οτιδήποτε είναι ανήθικο δεν σημαίνει παράλληλα ότι είναι και παράνομο. Η βία όμως αποτελεί ένα άλλο ψυχικό κυρίως χαρακτηριστικό και συμπεριφορικό χαρακτηριστικό, το οποίο είναι πιο σύνθετο, πιο πολυπαραγοντικό. Ένα μόνο στοιχείο δεν είναι καθοριστικό για να πούμε ότι κάποιος άνθρωπος είναι βίαιος, ούτε είναι αιτιολογικό. Δηλαδή δεν μπορούμε να λέμε ότι αυτός είναι βίαιος επειδή συμπεριφέρεται βία, επειδή δηλαδή κακοποιεί ένα ζώο. Είναι πιο σύνθετα τα πράγματα, θα τα εξηγήσουμε παρακάτω. Υπάρχουν κοινωνικοί, πολιτισμικοί και αναπτυξιακοί, αλλά και ιδιοσυγκρασιακοί και γενετικοί παράγοντες που συμβάλλουν στη βία. Οι χαρακτηρισμοί δεν αιτιολογούν τη συμπεριφορά, όπως είπαμε, δηλαδή κακοποιεί ζώα ή είναι βίαιος επειδή είναι εγκληματίας, είναι ψυχικά ασθενής. Η βία είναι το αποτέλεσμα, δεν είναι ο αιτιολογικός παράγοντας. Αυτό προσπαθώ να πω.
η κακοποίηση και άσκηση βίας στο μεγαλύτερο ποσοστό είναι εκούσια, δεν συμβαίνει πάντα, αλλά αυτό το ποσοστό είναι πολύ μικρό. Αυτό που έχει φανεί είναι ότι οι περισσότεροι δράστες βίας είναι άνδρες, αλλά και οι γυναίκες είναι σχεδόν ισοδύναμα πιθανό να ασκήσουν βία προς ζώα. Η βία δεν εξαρτάται από κοινωνικό, πολιτισμικό ή οικονομικό πλαίσιο. Δεν υπάρχει κάποιος τέτοιος κανόνας που να τεκμηριώνεται με εγκυρότητα και αξιοπιστία. Πάμε να δούμε αρχικά τι συμβαίνει στα παιδιά και στους εφήβους και μετά να δούμε τι συμβαίνει και στους ενήλικες. Περίπου το 1/4 των ανηλίκων παιδιών εφηβικής ηλικίας θα επιδείξουν βία προς ζώα και κατοικίδια ως επιτοπλίστων. Κατοικίδια, αλλά και τα ζώα γενικότερα που περιλαμβάνονται μέσα στις έρευνες είναι τα κατοικίδια όπως σκύλοι και γάτες. Άρα είπαμε ότι το 1/4 των παιδιών, των ανηλίκων παιδιών και εφήβων θα επιδείξουν βία προς ζώα και αυτά είναι παιδιά θύματα που έχουν κακοποιηθεί, έχουν υποστεί βία στο παρελθόν, δηλαδή μέσα στην οικογένειά τους, είναι παιδιά μάρτυρες. Δηλαδή την έχουν δει τη βία και μόνο. Έχουμε δει ότι η επαναλαμβανόμενη κακοποίηση ζώου στην παιδική και εφηβική ηλικία, αλλά και ένα συνεχές κακοποιητικό οικογενειακό περιβάλλον, έτσι δημιουργεί ένα έφορο έδαφος, έτσι ώστε όταν αυτά τα παιδιά ή οι έφηβοι γίνουν ενήλικες, να επιδείξουν βία προς ανθρώπους και άλλα ζώα. Ψυχολογικά, αυτά τα παιδιά έχουν ελλείμματα ενσυναίσθησης, έχουν χαμηλή συναισθηματική επίδραση, δηλαδή αυτό που θα επηρέαζε το μέσο όρο των ανθρώπων συναισθηματικά δεν επηρεάζει αυτά τα παιδιά. Διακρίνονται από μια αναλγησία, δηλαδή μπορεί να μην αντιλαμβάνονται ή να βιώνουν τον πόνο όπως οι άλλοι άνθρωποι και μπορεί να πάσουν από κάποια ψυχική διαταραχή. Κυρίως τα αγόρια είναι περισσότερα από τα κορίτσια, με αναλογία 2/1 ή 3/1 αγόρια-κορίτσια. Τα αγόρια περισσότερο που κακοποιούν ζώα διακρίνονται και από άλλες συμπεριφορές και από άλλα προβλήματα εξωτερικευμένα, όπως επιθετικότητα, βανδαλισμούς, άσκηση bullying, εμπρισμούς, ενώ τα κορίτσια είναι περισσότερο υποτακτικά, έχουν εσωτερικευμένα προβλήματα όπως κατάθλιψη και ψυχολογική απόσυρση, γιατί μπορεί να βιώνουν τη βία στο σπίτι τους. Η ψυχική διαταραχή που έχει βρεθεί να έχει σχέση με την κακοποίηση ζώων, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οποιοδήποτε παιδί κακοποιεί ένα ζώο πάσχει από ψυχική διαταραχή. Έχει βρεθεί όμως ότι πολλά από αυτά μπορεί να έχουν τη διαταραχή διαγωγής, δηλαδή παιδιά που είναι επιθετικά σε ανθρώπους και ζώα, που καταστρέφουν ιδιοκτησίες, που κλέβουν, που παραβιάζουν σημαντικούς κανόνες, κατά μέσο όρο εμφανίζεται στα 6,5 έτη, ενώ στο 2 με 10% των ανηλίκων παιδιών έτσι συναντάται. Από αυτά τα παιδιά το 25% κακοποιεί και ζώο. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι όποιο παιδί έχει διαταραχή διαγωγής θα κακοποιήσει ένα ζώο, αλλά το 25%, το 1/4 δηλαδή των παιδιών αυτών, κακοποιούν και ζώα. Η διαταραχή διαγωγής ως επιτοπλίστων είναι υποθεραπευμένη. Οι γονείς θεωρούν ότι το παιδί τους έκανε έτσι μια κακοποιητική συμπεριφορά προς ένα ζώο γιατί είναι παιδί, άρα αυτό δεν χρήζει αντιμετώπισης. Έτσι παραβλέπουν ότι πρέπει να το αντιμετωπίσουν θεραπευτικά και έχει φανεί ότι η διαταραχή διαγωγής, αν δεν αντιμετωπιστεί έτσι όπως πρέπει στην ενήλικη ζωή, οδηγεί σε αντικοινωνικά ή ψυχοπαθητικά άτομα. Όσον αφορά τους ενήλικες τώρα και κυρίως τους άνδρες που κακοποιούν ανθρώπους έχουν κακοποιηθεί και οι ίδιοι στο παρελθόν ή έχουν κακοποιήσει οι ίδιοι ως παιδιά. Και κυρίως το 1/4 των φυλακισμένων ανδρών που δεν έχουν κάνει βία εγκλήματα, όπως είναι οι κλοπές ή τα ναρκωτικά, τα 2/5 των βίων φυλακισμένων ανδρών για διαπροσωπικές επιθέσεις και βιασμούς και ανθρωποκτονίες, σεξουαλική κακοποίηση, σωματική παιδική κακοποίηση, είναι τέτοια άτομα που έχουν ιστορικό βιαιότητας προς ανθρώπους και έχουν κακοποιηθεί και οι ίδιοι. Βλέπουμε εδώ δηλαδή τη σύνδεση. Αυτά τα άτομα που κάνουν αυτά τα εγκλήματα στην ενήλικη ζωή έχουν έρθει στο παρελθόν σε επαφή με τη βία
ή έχουν επιδείξει παράλληλα και βία ίδιοι προς ανθρώπους και ζώα. Εδώ ένα σημαντικό στοιχείο μιας έρευνας του 2021 είναι ότι η ύπαρξη και μόνο ενός ζώου σε μια οικογένεια οδηγεί τα θύματα στο να υποστούν μεγαλύτερη βία. Τι σημαίνει αυτό? Στις οικογένειες όπου υπήρχε ενδοοικογενειακή βία, αλλά δεν υπήρχε κατοικίδιο ζώο, προηγούνταν 10 επεισόδια βίας μέχρι να κληθεί η αστυνομία, μέχρι το θύμα να καλέσει την αστυνομία. Όπου υπήρχε κατοικίδιο ζώο, μεσολαβούσαν περίπου, προηγούνταν 20 με 40 επεισόδια βίας και μετά καλούνταν η αστυνομία. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι τα θύματα και ως επιτοπλίστων οι γυναίκες θεωρούσαν ότι το ζώο είναι μέλος της οικογένειας και οι απειλές που δέχονταν από τους συζύγους τους, ότι δηλαδή θα το σκοτώσουν, θα το εξαφανίσουν, θα κάνουν κακό στο ζώο για να μην τους εγκαταλείψουν οι ίδιες οι γυναίκες, λειτουργούσε και οι ίδιες οι γυναίκες από φόβο δεν έφευγαν από το σπίτι, οπότε υπόκεινται σε μεγαλύτερη βία. Το 60 με 88% των οικογενειών όπου υπήρχε παιδική κακοποίηση έδειξε ότι υπήρχε παράλληλα και κακοποίηση κατοικιδίου, ενώ παράλληλα αυτά τα ίδια κακοποιημένα παιδιά, το 20% από αυτά τα παιδιά κακοποιούσε και το κατοικίδιο. Οι γυναίκες είναι ισοδύναμα πιθανό να ασκήσουν βία, δεν υπάρχουν κάποια αξιόπιστα, αν θέλετε, και με εγκυρότητα δεδομένα που να λένε ότι οι άντρες είναι περισσότερο βίοι. Βέβαια, αυτό εξαρτάται και από το πλήθος, τον πληθυσμό στις έρευνες, γιατί έχουν χρησιμοποιηθεί κυρίως, έχουν προσεγγιστεί ανδρικές φυλακές και όχι τόσο γυναικείες φυλακές, έτσι ώστε να εξαχθούν συμπεράσματα όλα τα τελευταία χρόνια, κάτι που φαίνεται να αλλάζει. Λοιπόν, ας μείνουμε στα κίνητρα, γιατί το κίνητρο μάλλον δεν σημαίνει την αιτία που ένας άνθρωπος κακοποιεί. Το κίνητρο είναι αυτό που τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο ή λίγο πριν τη βίαιη πράξη, την κακοποιητική πράξη, ισχύει στο άτομο και το οθεί στο να κάνει αυτό που λέμε, δηλαδή η ενίσχυση της αίσθησης της αυτοαποτελεσματικότητας, είναι αυτό που στα αγγλικά λέμε self-efficacy, το να νιώσει το άτομο ότι είναι σε κάτι ικανό. Πολλά άτομα ζουν μια χαοτική ζωή, δεν τα καταφέρνουν πουθενά και έτσι κακοποιώντας ένα ζώο ανακτούν αυτό το αίσθημα. Για να ασκήσουν έναν έλεγχο προς ένα ζώο, δηλαδή για να το πειθαρχήσουν ή να το επιβάλλουν τιμωρία για κάτι που έκανε, για να κακοποιήσουν, όπως είπαμε και πριν, συναισθηματικά την σύντροφο και να την εκφοβήσουν να αποχωρήσουν από τη σχέση. Εδώ το 18% μιας έρευνας με το 48% κακοποιημένων γυναικών παρέμεναν στη σχέση από φόβο για το ζώο. Άρα βλέπουμε πως κάποια δεδομένα είναι έγκυρα και αξιόπιστα και επαναλαμβάνονται σε πολλές έρευνες. Κυρίως δεν είναι το ζώο ο στόχος σε τέτοιες φάσεις, αλλά το ζώο δυστυχώς είναι το θύμα, είναι το μέσο για εκδίκηση, είναι το μέσο για να μεταθέσουμε την εχθρικότητα πολλές φορές από ένα άτομο σε ένα ζώο. Παραδείγματος χάρη, ένας γείτονας έχει μαζί μας κάποιες διαφορές και δηλητηριάζει το ζώο όμως που μπορεί να είναι σε εξωτερικό χώρο. Επίσης, το μέσο για να κακοποιήσει ένα ζώο μπορεί να είναι η εκπαίδευση του ζώου. Έχουμε δει πολλές εκπαιδεύσεις ζώων με τιμωρητικό τρόπο, όπως ηλεκτρικά κολάρα, για να ενισχυθεί η προσωπική επιθετικότητα, δηλαδή εξασκώ τη βία σε ζώα για να την κάνω μετά σε ανθρώπους. Φοβίες και προλήψεις, όπως η μαύρη γάτα, τα pitbull, τα φίδια, κακοποιούνται περισσότερο για λόγους δράσης και ψυχαγωγίας, έτσι για να δημιουργηθεί μια έξαψη, αλκοόλ και περιέργεια και πίεση συνομιλίκων. Εδώ για να δείξει δηλαδή ένας έφηβος κυρίως ότι έχει θάρρος και πολλές φορές η κακοποίηση ζώων διενεργείται και ως τελετή μοίησης σε μια ομάδα. Θέλω να αναφέρω εδώ ένα έβριμα που αφορά την κακοποίηση ζώων και την κακοποίηση των κατοικίδιων ζώων ως μορφή ενδοοικογενειακής βίας. Σε 36 πολιτείες των ΗΠΑ, στην Ουάσιγκτον και το Πουέρτο Ρίκο,
η κακοποίηση κατοικίδιου θεωρείται ενδοοικογενειακή βία. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο να έχει κακοποιηθεί άνθρωπος και μόνο που θα λάβει γνώση η αστυνομία ή οι ελεγκτικές αρχές για την κακοποίηση κατοικίδιου ζώου, θα σχηματιστεί έτσι η δικογραφία για ενδοοικογενειακή βία. Κάποια πάρα πολύ σημαντικά ευρήματα σχετικά με τη συσχέτιση ενδοοικογενειακής βίας και βιαιότητας ζώων είναι ότι τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας που είχαν κατοικίδιο δέχονταν απειλές για βλάβη του ζώου στο 12 με 75% των περιπτώσεων. Το ζώο δεχόταν σωματική βλάβη, παραμέληση ή και θανατωνόταν στο 23 με 77%. Υπήρχαν απειλές και κακοποίηση μαζί στο 21 με 89%. Επίσης, στο 47,3% των συμμετοχόντων υπήρχε κλιμάκωση της κακοποιητικής συμπεριφοράς και προς τα ζώα και προς τους ανθρώπους. Δηλαδή βλέπουμε ότι όσο ο χρόνος αυξάνεται που παραμένει κάποιος ένα θύμα ενδοοικογενειακής βίας μέσα στη σχέση, αυξάνεται και η ένταση. Σας θυμίζω το φάσμα κακοποίησης που είχα αναφέρει ως προς την ένταση, τη χρονιότητα και τη βλάβη. Στο 41% με 52% των ανδρών που έχουν συλληφθεί για ενδοοικογενειακή βία, τουλάχιστον είχαν κακοποιήσει μια φορά και το κατοικίδιο ζώο. Το 17% των γυναικών που έχουν συλληφθεί για ενδοοικογενειακή βία επίσης κακοποιούσε και το κατοικίδιο, και οι γυναίκες κακοποιούν κατοικίδια ζώα μέσα σε μια σχέση. Και σε μια έρευνα σε φοιτητές, στο 47,3% δηλαδή, φάνηκε ότι παράλληλα κακοποιούνταν και το κατοικίδιο, ενώ ήδη υπήρχε έτσι ενδοοικογενειακή βία, κακοποιούνταν και άλλα άτομα μέσα στην οικογένεια. Ερωτήσεις δυστυχώς δεν μπορείτε να μου θέσετε εδώ, αλλά μην διστάσετε να μου στείλετε στα social media που θα σας παραθέσω παρακάτω. Ως επιτοπλίστων, οι ψυχικές διαταραχές που έχουν συσχετιστεί με την κακοποίηση ζώων είναι η αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, είναι η ψυχοπαθητικότητα, είναι διαταραχές που έχουν σχέση με τις καταχρήσεις και τις εξαρτήσεις από ναρκωτικές ουσίες και αλκοόλ, η διαταραχή παρασυσσόρευσης, το animal hoarding. Τα άτομα αυτά έχουν μια ανικανότητα στη ρύθμιση συναισθήματος, δηλαδή δεν μπορούν να καταστήλουν τις παρορμήσεις ή καταπιέζουν για πολύ τα συναισθήματά τους και τότε εκρήγνεται. Το παρελθόν, αν έχουν δηλαδή δει τη βία στην πρώιμη παιδική αλλά και εφηβική ηλικία, και εξαιτίας όλων αυτών, αν έχουν, δεν θα μείνω παραπάνω εδώ, στο αν έχουν διαμορφώσει κάποιες πεποιθήσεις σχετικά με την κακοποίηση, δηλαδή ότι η κακοποίηση είναι υπαρκτή, ότι ένα χαστούκι δεν σημαίνει απαραίτητα και βία, ότι ένα χτύπημα, επιτρέψτε μου σε αυτό που θα πω, στον ποπό ενός παιδιού όταν είναι μικρό δεν είναι βία. Όλα αυτά θέλουν σκέψη. Δυστυχώς δεν μπορώ να παραμείνω παραπάνω γιατί θα τελειώσει και ο χρόνος. Η κακοποίηση ζώου και το γνωστικό, αν θέλετε, κομμάτι των δραστών είναι αντικείμενο ψυχοθεραπείας πολλές φορές. Η γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία και η θεραπεία σχημάτων, δηλαδή Cognitive and Behavioral Therapy and Schema Therapy, τις οποίες εφαρμόζω και εγώ στις ψυχοθεραπευτικές μου συνεδρίες, έχουν τη δυνατότητα να βοηθήσουν ένα άτομο να αντιληφθεί το κακό που μπορεί να προκαλεί, αλλά όπως καταλαβαίνετε, μόνο όταν το ίδιο το άτομο θελήσει να βοηθηθεί πάνω σε αυτό. Η ψυχοθεραπεία δεν μπορεί να επιβληθεί σε κανέναν, γιατί αν επιβληθεί δεν θα έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Αν δεν θέλει το ίδιο το άτομο, δεν θα βοηθηθεί. Θέλω να καταλάβουμε κάτι εδώ και σιγά σιγά θα οδηγηθώ στο προφίλ των δραστών, να κάνω μια σύνοψη δηλαδή, ότι αν μπορούσε να μας ρωτήσει κάποιος, υπάρχει συσχέτιση μεταξύ κακοποίησης ζώων και ενδοοικογενειακής διαπροσωπικής βίας. Και βέβαια υπάρχει,
αλλά αυτή η συσχέτιση δεν είναι γραμμική ή χρονική. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι πρώτα θα κακοποιήσει ένα ζώο και μετά θα κακοποιήσει έναν άνθρωπο ή το αντίστροφο. Δεν είναι μόνο έτσι. Είναι πιο περίπλοκη η συσχέτιση και είναι κυκλική. Βλέπουμε ότι όσοι έχουν εκτεθεί σε βία στην πρώιμη παιδική και εφηβική ηλικία μπορούν να κακοποιήσουν όταν είναι ενήλικες, αλλά αυτό δεν είναι κανόνας. Δεν σημαίνει ότι όσοι έχουν εκτεθεί σε βία στην παιδική τους ηλικία θα κακοποιήσουν μετά απαραίτητα, αλλά δεν σημαίνει και ότι όσοι κακοποιούν ζώα στην ενήλικη ζωή έχουν ένα βίαιο παρελθόν. Τα βλέπουμε όλα εξατομικευμένα κατά περίπτωση. Ένα άλλο σημαντικό ζήτημα, όποιος κακοποιεί ένα ζώο δεν σημαίνει ότι έχει απαραίτητα μια ψυχική ασθένεια. Η ψυχική ασθένεια είναι οδύνη, θα πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι αυτό το άτομο είναι ασθενής. Πολλές φορές έχει δόλο, στις περισσότερες φορές, ας πούμε στις περιπτώσεις κατάθλιψης μπορεί να παραμελείται ένα ζώο και εκεί δεν ξέρουμε αν σίγουρα το άτομο είχε δόλο. Νομίζω ότι κάποιες τέτοιες περιπτώσεις θα πρέπει να αξιολογούνται πολύ προσεκτικά ως προς την άποψη δόλου. Επίσης, το να ισχυρίζεται ο καθένας που κακοποιεί ένα ζώο ότι έχει ψυχική ασθένεια, καταλαβαίνετε ότι είναι και μια προσπάθεια να τιμωρηθεί ελαφρύτερα. Επομένως, αυτά που έχω και αυτά που αναφέρονται σαν ευρήματα και μέσα στη μελέτη, που εύχομαι κάποια στιγμή να τη διαβάσετε, είναι ότι κακοποιητής ενός ζώου μπορεί να είναι είτε άνδρας, είτε γυναίκα, είτε είναι παιδί, είτε είναι ενήλικας, είτε είναι φτωχός, είτε είναι πλούσιος και οποιαδήποτε και αν είναι, αν θέλετε, και το επίπεδο εκπαίδευσής του. Ό,τι έχουμε δει σε σχέση με το ιστορικό αυτών των ατόμων είναι ότι σίγουρα έχουν έρθει σε επαφή με τη βία, ήταν μάρτυρες βίας ή θύματα ενδοοικογενειακής βίας, έχουν δει δηλαδή από ενήλικο μέλος της οικογένειας την κακοποίηση ζώου, είναι δράστες ή θύματα σχολικού εκφοβισμού, υπήρχε επαναλαμβανόμενη βία, δηλαδή ένα μόνο περιστατικό δεν είναι αρκετό, υπήρχε επαναλαμβανόμενη βία και κακοποιητική συμπεριφορά προς ανθρώπους και ζώα στο παρελθόν. Έχουν επιδείξει και άλλες αντικοινωνικές συμπεριφορές ως παιδιά, εμπρισμούς, βανδαλισμούς, κλοπές. Έχουν κακοποιηθεί σεξουαλικά οι ίδιοι πιθανότατα στο παρελθόν και έχουν καταδικαστεί ή φυλακιστεί ως ενήλικες για διαπροσωπικά βία εγκλήματα, αλλά και μη βία. Δεν συσχετίζονται μόνο τα βία εγκλήματα με την κακοποίηση ζώων. Τα ψυχολογικά χαρακτηριστικά τους είναι η ελλειπή διαχείριση θυμού και των παρορμήσεων, η ελλειπή ενσυναίσθηση, η αναλγησία και η ψυχρότητα, η αναζήτηση επιβολής ελέγχου σε άλλους ανθρώπους και ζώα, έχουν ελαττωμένη η απουσία μεταμέλειας, μειωμένη παντελή έλλειψη ενοχών, παρουσιάζουν σαδιστική συμπεριφορά και επίσης έχουν στοιχεία ναρκισσιστικά. Ναρκισσισμός δεν σημαίνει ωραιοπαθής, αυτός που θέλει να είναι δηλαδή να δείχνει όμορφος, είναι αυτός που υποτιμά, που έχει μια αίσθηση μεγαλείου, που θεωρεί τους άλλους ανθρώπους κατώτερους και πολλά άλλα στοιχεία. Είναι ο μακιαβελισμός, δηλαδή που κάνει μηχανογραφίες, προσπαθεί να οδηγήσει τα πράγματα στο να πάρει αυτό που θέλει, και η ψυχοπαθητικότητα, η έλλειψη μεταμέλειας και η παντελής κυρίως έλλειψη ενσυναίσθησης στην πρόκληση βλάβη σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Αυτά τα στοιχεία αποτελούν αυτό που λέμε τη σκοτεινή τριάδα, the dark triad of animal abusers. Συσχετίζεται δηλαδή η σκοτεινή τριάδα. Πάμε να δούμε και ποιες ψυχικές διαταραχές. Η διαταραχή προσποίησης προκαλούμενη σε άλλον, δηλαδή το σύνδρομο Münchhausen via proxy, δια αντιπροσώπου όπως λέμε στα ελληνικά, η διαταραχή διαγωγής, η αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, η διαταραχή παρασυσσόρευσης από κοινού ή όχι με κατάθλιψη, η ζωοφιλία ως σεξουαλική ψυχική διαταραχή, διαταραχές σε σχέση με το αλκοόλ, η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, η ιστριονική διαταραχή προσωπικότητας. Τα άτομα αυτά έχουν επιδείξει μια πληθώρα άλλων εγκληματικών συμπεριφορών που μπορεί να είναι βία ή μη βία, δεν θα μείνω σε αυτό. Επίσης, δεν θα μείνω στα στατιστικά στην Ελλάδα. Έχουμε περίπου 4.000 καταγγελίες στην αστυνομία κάθε χρόνο.
Από τις 4.000, οι 1.500 περίπου γίνονται δικογραφίες, ενώ αυτό που λέμε εκείνη τη στιγμή συλλαμβάνονται μόνο οι 300 με 400 από αυτές τις δικογραφίες. Βλέπουμε δηλαδή το 1/5 κυρίως συλλαμβάνεται από αυτοφόρο. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν θα οδηγηθούν στο δικαστήριο. Ας μην ξεχνάμε και τα ζώα που χρησιμοποιούνται για επιστημονικούς σκοπούς. 48.600 περίπου ζώα ετησίως από το 2014 έως το 2020 χρησιμοποιούνται κάθε έτος, 48.000 ζώα για επιστημονικούς σκοπούς στην Ελλάδα. Feel free to contact me to my social media and ask me anything you want. Thank you so much for hearing this presentation. I hope it wasn't tiring for you. You can find this study also in my page, Report Animal Abuse Greece. That is a page that helps people to report animal abuse. Here is the picture. You can find the study. These are my social media on Facebook, on Instagram, and also my Facebook page, Report Animal Abuse Greece. Thank you so much. I hoped I had much more time, but I have to respect the limits of this conference. I hope we can discuss again live the next time about these topics. Thank you so much. Be safe, be careful, and we can talk anything you want on my social media. Bye.